με τις μπούμπλες, λέω, με τις μέδουσες. Καλά ρε φίλε. Τι, μου έσκασε. Οκ. Λοιπόν, πιστεύω προλαβαίνουμε να πάμε στον Τραγανοκάβουρα. Λοιπόν, τώρα από εδώ και πέρα, για να πάτε στον Τραγανοκάβουρα θα κάνετε ό,τι σας πω. Λοιπόν, θα πάτε από εδώ και θα πάρετε αυτήν εδώ την μπούμπλα, φούσκα. Θα κάνετε dive σιγά σιγά και πρέπει να, τέλος πάντων, κάπως να πάρετε αυτήν εδώ τη φούσκα. Λοιπόν, έτσι, και κοιτάξτε τώρα, κάντε 1, 2, 3, 4. Χοπ, και πήγαμε. Έχει εδώ το αμάξι του, εντάξει, βέβαια δεν είναι εκεί ο τερματισμός, οπότε δεν αξίζει, και αν προχωρήσετε πάτε μέσα και πέφτετε άμα μπείτε.